Από τα κεντρικά στούντιο της DR Τηλεόρασης είναι τα γεγονότα με την Αλεξία Δρίτσα. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, οι επαγγελματοβιοτέχνες, οι έμποροι και γενικότερα οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις οδηγούμεθα σε εξαθλίωση από την πολιτική της κυβέρνησης, δήλωσε ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματιών, Βιοτεχνών και Εμπόρων Εργολίδας Παναγιώτης Μακρής κατά τη σημερινή απεργιακή κινητοποίηση που συμμετείχε ο κλάδος με συγκέντρωση στην πλατεία Τριών Ναυάρχων στο Ναύπλιο. Είμαστε αναγκασμένοι να καταθέσουμε προτάσεις και θέσεις και να βρισκόμαστε στους δρόμους διαρκώς για να πετύχουμε την επιβίωσή μας, κατέληξε ο πρόεδρος, δίνοντας το στίγμα της δεινής κατάστασης που βρίσκεται ο κλάδος. Σήμερα είμαστε εδώ μαζί με τους εκπαιδευτικούς, με τα ασφαλιστικά, με αρκετούς έτσι κοινωνικούς φορείς, για να στείλουμε ένα μήνυμα το οποίο η κοινωνία δεν μπορεί άλλο να ανταπεξέλθει σε αυτά που κάνουν και σε αυτά που ζητάνε. Οι δυνατότητες είναι τελείως διαφορετικές από αυτές που ζητάνε. Οι εργαζόμενοι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν πλέον σε όλα αυτά τα πράγματα, μειώσει μισθών, συνταξιούχοι, μειώσει συντάξεων και όλα αυτά τα πράγματα. Οι επαγγελματίες βιοτέχνης έμποροι δεν μπορούν να σηκώσουν άλλο το σταυρό. Ο προϋπολογισμός του 2014 είναι σίγουρο ότι θα έχει τεράστια κενά. Η Τρόικα δεν κλείνει τα ζητήματα. Εμείς είμαστε αναγκασμένοι να είμαστε στους δρόμους, να καταθέτουμε θέσεις, να καταθέτουμε προτάσεις, γιατί δεν μπορούμε να τα απεξέλθουμε άλλο. Το σοβαρότερο και πιο μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι επαγγελματίες εκτός από την επιβίωσή τους είναι ο ΑΕ, ο ασφαλιστικός φορέας, ο οποίος έχουν δημιουργήσει και ένα μηχανισμό ίσπραξης των οφειλόμενων, με αποτέλεσμα να υπάρξουν έτσι τεράστιες αντιδράσεις, διότι ζητάνε να γίνουν κατασχέσεις και σε περιουσιακά στοιχεία. Μιλάμε για... Το χρωστάνε πλέον, πρέπει να πάρουν, μπορούν να πάρουν περιουσιακά στοιχεία. Έτσι, ναι. Μιλάμε για ένα ασφαλιστικό φορέα που αυτός δίνει τη σύνταξη, μέχρι τώρα τη δίνει, εντωμεταξύ αύριο μπορεί να μην τη δίνει. Μιλάμε για ένα ασφαλιστικό φορέα ο οποίος δεν ήταν ποτέ ανταποδοτικός απέναντι στους ασφαλισμένους. Μιλάμε για ένα ασφαλιστικό φορέα ο οποίος θα έπρεπε σήμερα να έχει τεράστια αποθεματικά κεφάλαια και δεν τα έχει. Αυτά θα πρέπει να αναζητηθούν τα κεφάλαια, ποιος τα διαχειρίστηκε και πού πήγανε. Τα αιτήματα είναι γνωστά, οι απολύσεις έχουν γίνει, ήδη έρχονται καινούργιο κύμα διαθεσιμοτήτων και απολύσεων μέχρι τέλος του χρόνου, περικοπές παραπέρα μισθών, συντάξεων, αύξηση ορίων ηλικίας, τα βλέπουμε από τις διαπραγματεύσεις που γίνονται μεταξύ, τις υποτιθέμενες διαπραγματεύσεις που γίνονται μεταξύ της κυβέρνησης και των τροϊκανών. Ο λαός πρέπει να κατέβει στους δρόμους. Δεν κατεβαίνει όμως. Δυστυχώς όμως η σημερινή συμμετοχή, τουλάχιστον όσον αφορά το δικό μας το κλάδο, στην περιοχή μας είναι πολύ χαμηλή. Πού οφείλεται αυτό, έχει τελειώσει το συνδικαλιστικό κίνημα? Όχι, όχι. Αλλά όχι. Αποδίδεται. Θεωρούμε ότι όσο οι άνθρωποι, όσο οι εργαζόμενοι θα στερούνται του μισθού τους με τις απανωτές περικοπές, τόσο και περισσότερο δύσκολο θα είναι να συμμετέχουν σε απεργιακές κινητοποίησεις. Γιατί τα οικονομικά προβλήματα είναι μεγάλα, οι υποχρεώσεις των εργαζομένων είναι μεγάλες και σκεφτείτε τώρα μια οικογένεια που δεν εργάζεται τουλάχιστον ένας από τους δύο, με τετραμελή οικογένεια, πόσο δύσκολο και πόσο ακατόρθωτο σχεδόν είναι να συμμετέχει και στην απεργία και να χάσει έστω και ένα μεροκάματο. Αλλά δεν υπάρχει. Είναι αυτή. Άρα δεν υπάρχει. Αν η απεργία δεν λειτουργεί. Πρέπει να ψάξουμε να βρούμε και άλλες μορφές, εναλλακτικές μορφές, με συγκεντρώσεις εκτός ωρών εργασίας, με διάφορες άλλες μορφές διαμαρτυρίας. Να το μελετήσουμε, να το αναζητήσουμε. Ήδη είμαστε σε μια τέτοια κατεύθυνση και αναζητούμε και τέτοιες διαφορετικές μορφές που θα δίνουν και το στόχο του κινήματος όσον αφορά την ανατροπή αυτής της πολιτικής, αλλά δεν θα έχει και λειψή συμμετοχή από την πλευρά των εργαζομένων. Μόνο με ποσοστό 10% συμμετείχαν οι δάσκαλοι της Αργολίδας στη σημερινή απεργιακή κινητοποίηση και μικρό επίσης ήταν το ποσοστό των λειτουργών της μέσης εκπαίδευσης που από κοινού έλαβαν μέρος με απεργιακή συγκέντρωση στην πλατεία Τριών Ναυάρχων στο Ναύπλιο, στην επεξαγγελθήσα 24ωρη πανελλαδική απεργία της ΑΔΔΗ και της ΓΕΣΕΕ. Οι διοικήσεις των συλλόγων αποδίδουν τη μικρή συμμετοχή στην οικονομική δυσπραγία και τις περικοπές που γίνονται από την κυβέρνηση στους απεργούς και αναζητούν νέους τρόπους διεκδικήσεων των αιτημάτων τους.
Η απεργία μας σήμερα, παρότι είναι πανδημοσπαλική, πανεργατική, δεν έχει τα αναμενόμενα αποτελέσματα για μας. Εγώ θα αναφέρω τα αποτελέσματα της πρωτοβάθμιας που είναι στο 10% στο νομό. Συμμετοχή 10% και 90% δουλεύει. Είναι μια πολύ μικρή συμμετοχή, κατώτερη των προσδοκιών μας. Αυτή όμως είναι η πραγματικότητα και εμείς πάντα λέμε την αλήθεια. Παρ' όλα αυτά, εγώ πιστεύω ότι ένας κόσμος, ο κόσμος θέλει να διαφωνεί με την κυβερνητική πολιτική, διαφωνεί με τα μέτρα. Δεν μπορεί να το δείξει, δεν είναι σε θέση να το δείξει και βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Εμείς θα συνεχίσουμε τον αγώνα με πάρα πολλούς τρόπους και μέσα από τις κινητοποιήσεις και αλλά με οποιαδήποτε άλλη μορφή αγώνα επιλέξουν οι συνάδελφοί μας. Οι θέσεις μας είναι σταθερές. Θα παλέψουμε να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική, γιατί ο σκοπός μας είναι να υπάρξει μια παιδεία προς όφελος του ελληνικού λαού και να υπάρξει αξιοπρέπεια στον εκπαιδευτικό, στη ζωή του και στους εργαζόμενους. Δηλαδή, κύριε Ντέμα, πώς θα παλέψετε, αφού καλείτε σε επαργιακές κινητοποίησεις που είναι και ο τρόπος διεκδίκησης και τελικά βλέπουμε ένα 10%. Πώς θα διεκδικήσετε δηλαδή? Κοιτάξτε, η οικονομική εξαθλίωση, η ερμηνεία που δίνουν είναι ότι η οικονομική εξαθλίωση και η κατάρρευση πλέον έχει πάρει τέτοιες διαστάσεις, οι οποίες είναι πρωτόγνωρες. Αυτή τη στιγμή οι οικογένειες των εκπαιδευτικών και ο κάθε εκπαιδευτικός χωριστά ζει στα όρια της φτώχειας, δεν μπορεί να ικανοποιήσει βασικές του ανάγκες, τον κυνηγάνε από παντού, χρέη. Και αυτό είναι μια αιτία η οποία οδηγεί πάρα πολλούς συναδέλφους να επιλέγουν διαφορετική στάση. Παρόλα αυτά όμως ο αγώνας μας πιστεύω ότι είναι δίκαιος. Ο ελληνικός λαός υποφέρει, οι εκπαιδευτικοί υποφέρουν και πρέπει να δώσουμε την απάντησή μας. Δίνουμε την απάντησή μας έχοντας απέναντί μας πολύ ισχυρές δυνάμεις. Θα προσπαθήσουμε μέσα από τις συλλογικές μας διαδικασίες, από τις συνελεύσεις, να βρούμε και άλλους τρόπους αντίδρασης. Όλοι οι συνάδελφοι λένε το ίδιο. Θέλουμε να απεργήσουμε, θέλουμε να αντισταθούμε, δεν έχουμε τα οικονομικά μέσα, δεν μπορούμε, έχουμε φτώχεια. Άρα η απεργία δεν είναι πλέον μέσο. Αυτή τη στιγμή. Εμείς θα προσπαθήσουμε μέσα, είπα, επαναλαμβάνω, από συλλογικές διαδικασίες, να βρούμε πιο κατάλληλους τρόπους ώστε να αντιδράσουμε σε αυτή την πολιτική. Η κινητοποίησή μας εντάσσεται σε μια συνέχεια των κινητοποιήσεων που προκαλείται από τα πράγματα. Προκαλείται δηλαδή από το γεγονός ότι η επίθεση στους εκπαιδευτικούς και γενικότερα στις κοινωνικές δομές θα συνεχιστεί. Το θέμα είναι ότι η συμμετοχή, έχετε ενημερωθεί πόσο είναι? Δεν βλέπουμε πραγματικά, βλέπουμε πάρα πολύ μικρή συμμετοχή. Εντάξει, τα ποσοστά της απεργίας δεν είναι υψηλά. Οπωσδήποτε ίσως η μορφή της 24ωρης δεν ελκύει αυτή τη στιγμή τους συναδέλφους. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να υπάρξει επανασχεδιασμός και συνέχεια. Γιατί δεν απεργούν? Το βασικότερο είναι ότι οι ηγεσίες μας γενικότερα δεν έπεισαν τον κόσμο να κάνουν απεργίες. Γιατί την προηγούμενη φορά, ενώ πάρθηκαν αποφάσεις εν θερμό, δεν είχε το αναμενόμενο αποτέλεσμα που είχαμε. Δηλαδή δεν έγιναν οι παραστάσεις, ενώ έπρεπε μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία να έχει ξεσηκωθεί ο κλάδος, που ουσιαστικά γίνανε 12.000 απολύσεις, 8 αναπληρωτές και 2.500 και άλλοι 1.500 που είναι στην αναμονή. Οι λίστες είναι έτοιμες ανά πάσα στιγμή να διώξουν κόσμο και ο κόσμος δεν απεργεί. Το βασικότερο είναι ότι η οικονομική κρίση έχει φέρει τον κόσμο σε αδιέξοδο. Τα χαράτσα, το ένα, το άλλο. Όταν λείπει, όταν κάνει απεργία ένας δημόσιος υπάλληλος σήμερα, είναι το μήνυμο 65 ευρώ και το μεγαλύτερο που φτάνει σε αυτόν που έχει με 30 χρόνια υπηρεσίας, 82 ευρώ τη μέρα. Γιατί μέχρι μέσα σε αυτό έχουν συμπεριλάβει και χρήματα που να πληρώνουμε ακόμη και για το ΤΑΙΠΕΔ. Επομένως, έφτιαξαν ένα νόμο με τη λογική να μην μπορεί να απεργεί ο κόσμος. Όταν εγώ είχα 600 ευρώ 15ήμερο περίπου και πήγα και βρήκα προχθές στο μηχάνημα 400 ευρώ, και όταν έχεις παιδί να σπουδάσεις, όταν έχεις παιδί που είναι έτοιμο για πανελλαδικές, που όλοι είμαστε σε αυτή τη φάση περίπου, όλοι ή με τα χαράτσα ή με το ένα ή με το άλλο, δεν έχει τη δυνατότητα ο κόσμος να απεργήσει. Δηλαδή σήμερα θα πρέπει να γίνουν άλλες κινήσεις. Τα συνδικάτα πρέπει να αναθεωρήσουμε τις θέσεις μας. Δηλαδή θα πρέπει να γίνουν μεγάλα απεργιακά ταμεία, έτσι ώστε να μπορούν να έχουμε χρήματα όταν έχουμε ολομέτωπες αντιμετωπίσεις σε προβλήματα ζωτικής σημασίας, τουλάχιστον να λύνεις κάποια προβλήματα στους εργαζόμενους. Αν η αλληλεγγύη. Κοινό ταμείο, θέλετε να πείτε. Αλληλεγγύη, κοινό ταμείο. Να ξαναβρούμε πάλι, να αυτοπροσδιορίσουμε τι είναι συνδικαλισμός, να κοιτάξουμε, να σφίξουμε το χέρι του συνάδελφου και να δούμε ότι ο στόχος δεν είναι ο συνάδελφος που απεργεί ή δεν απεργεί.
θα πρέπει να του δώσουμε να καταλάβει ότι αύριο θα είναι σε αυτή τη μοίρα. Και έτσι μας έχουν βάλει, μας έχουν αποδεκατήσει. Σήμερα απεργεί το τάδε συνδικάτο, αύριο το άλλο και είναι ντουφεκές στον αέρα. Αν δεν γίνει οργανωμένο ξεσήκωμα του κόσμου ενάντια σε αυτή την πολιτική της Τρόικας, στην πολιτική που θα πρέπει να αλλάξει ρότα η Ελλάδα, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Με αιτήματα την αύξηση του επιδόματος της ανεργίας, τη δωρεάν ιατρική, νοσηλευτική και φαρμακευτική φροντίδα σε όλους, την ανάκληση των απολύσεων στο δημόσιο τομέα, την κάλυψη αναγκών για την παιδεία, την κατάργηση των αντιασφαλιστικών νόμων, την επαναφορά του κατώτατου μισθού στα 751 ευρώ, την επαναφορά των γενικών συλλογικών συμβάσεων εργασίας, την κατάργηση των χαρατσίων και άλλα, τα μέλη του ΠΑΜΕ Αργολίδας πραγματοποίησαν το πρωί στην πλατεία του Αγίου Πέτρου στο Άργος την απεργιακή του συγκέντρωση, την οποία πλαισίωσαν με συνθήματα και πανό. Ο μαζικός ταξικός αγώνας να γίνει δύναμη ανατροπής της αντεργατικής πολιτικής και των βάρβαρων μέτρων. Στον πόλεμο που μας έχει κηρύξει το κεφάλαιο με τις κυβερνήσεις τους, εμείς θα είμαστε οι τελικοί νικητές. Κυβέρνηση, Τρόικα, Ευρωπαϊκή Ένωση και κεφάλαιο συνεχίζουν αδιάκοπα την επίθεση σε ό,τι έχει απομείνει όρθιο από τα εργατικά δικαιώματα και τις κατακτήσεις. Συνάδελφοι, η επανεκκίνηση των έργων στους οδικούς άξονες, ο σχεδιασμός και η υλοποίηση της ανάπτυξης για άλλες μεγάλες επενδύσεις στις κατασκευές θα πραγματοποιηθεί όταν και εφόσον διασφαλιστεί η κερδοφορία των μεγαλοεργολάβων και των τραπεζιτών. Όσοι καταφέρουν να βρουν δουλειά θα αμείβονται με 25 ευρώ ανασφάλιστη, με απλήρωτες υπερορίες, με ωράριο ήλιο με ήλιο. Το αντεργατικό οπλοστάσιο που απέκτησαν οι εργοδότες είναι δώρο των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, της ΔΗΜΑΡ και της κυβέρνησης Παπαδήμου. Συνάδελφοι, καμιά αναμονή, καμιά αυταπάτη. Λέει ψέματα η κυβέρνηση όταν κατησυχάζει ότι δεν θα χρειαστούν νέα μέτρα. Η ανεργία, τα χαμηλά μεροκάματα, οι μειώσεις των εργοδοτικών εισφορών οδηγούν στη μείωση των εσόδων των ασφαλιστικών ταμείων. Αυτοί που σήμερα διαβεβαιώνουν ότι δεν θα πάρθουν νέα μέτρα θα είναι αυτοί που θα δικαιολογούν την ανάγκη λήψης νέων μέτρων, εκβιάζοντας τους εργαζόμενους να δεχτούν μειώσεις συντάξεων, αύξηση ορίων ηλικίας, συνταξιοδότηση, περικοπές σε παροχές υγείας και πρόνοιας. Άλλωστε, το σχέδιο προϋπολογισμού του 2014 επιβεβαιώνει την επέκταση της σκληρής λιτότητας, περνώντας τη θηλιά στο λαιμό των εργαζομένων και των ανέργων. Τα μέλη της ΠΑΣΗ Αργολίδας συμμετείχαν στην 24ωρη πανελλαδική απεργία που είχαν εξαγγείλει τα συνδικάτα και το ΠΑΜΕ και συγκεντρώθηκαν το πρωί στην πλατεία του Αγίου Πέτρου στο Άργος, όπου κατέθεσαν τα προβλήματα του κλάδου τους, που είναι πολλά, και κάλεσαν τους αγρότες κτηνοτρόφους στη Λαϊκή Συμμαχία για να πετύχουν με κινητοποιήσεις στους δρόμους την επίλυση των προβλημάτων τους. Βέβαια, συμμετέχουμε και εμείς σαν αγρότες, γιατί τα προβλήματα είναι καυτά. Ήδη ο αγρότης βαίνει προς την εξαθλίωση με τα χαράτσα, με το φορολογικό, το νέο φορολογικό. Δεν θα μπορέσουν ούτε να παράγουν αλλά ούτε και να καλλιεργήσουν. Γι' αυτό λοιπόν καλούμε την αγροτιά σε εγρήγορση και να είμαστε έτοιμοι για καινούριους αγώνες. Πώς είναι η κατάσταση τώρα του κτηνοτρόφων, κύριε Αγγέλη? Η κατάσταση είναι τραγική. Δεν μπορούν να ταΐσουν, δεν μπορούν να εισπράξουν τις επιδοτήσεις, δεν μπορούν να πάρουν από το ΑΔΑ δάνειο, το οποίο του ζητάει και ασφάλιστα και τα καινούργια μέτρα, όλα αυτά που έρχονται, δεν μπορούν να τα σηκώσουν. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να βγουν και να αγωνιστούν. Το πρόβλημα θα το λύσει ο καθένας μόνος του και όλοι μαζί. Σήμερα εδώ στην πλατεία έχετε ανεβάσει τα αγροτικά? Βέβαια, συμμετέχουμε και σήμερα εδώ μαζί με το ΠΑΜΕ, με όλα τα εργατικά σωματεία, γιατί όλοι πλήττονται. Και αυτό είναι η Λαϊκή Συμμαχία που πρέπει να φτιάξουμε για να μπορέσουμε να ανατρέψουμε αυτά τα πράγματα που έρχονται εις βάρος του λαού. Το αγροτικό κίνημα, ήδη η κυβέρνηση και η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθούν με οποιονδήποτε μέσο να το καταστήλουν. Τη Δευτέρα έχουμε αγροτοδικία εδώ στην Αργολίδα. Καλούμε όλους τους αγρότες να συμπαρασταθούν την ημέρα αυτή για να μην δικαστούν οι αγωνιζόμενοι αγρότες. Στο Ειρηνοδικείο, στο Άργος. Τη Δευτέρα, 9 η ώρα, θα είμαστε εδώ.
Παρόν στις κινητοποιήσεις των εργαζομένων ήταν ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ Αργολίδας Δημήτρης Κοδέλας, ο οποίος κάλεσε το λαό σε αγωνιστική λαϊκή συσπήρωση για απαλλαγή από την κυβέρνηση της Τρόικας και των μνημονίων, την οποία κατήγγειλε ότι παίζει θέατρο για να παραμείνει στην εξουσία, συνεχίζοντας την φοροεπιδρομή, την δίμευση ιδιωτικών περιουσιών, την κατάρρευση της παραγωγικής και βιομηχανικής υπόστασης της χώρας, προκαλώντας ανθρωπιστική κρίση. Είναι μια σημαντική ακόμα μέρα στον αγώνα που δίνει ο λαός μας ενάντια στα μνημόνια και την κυβέρνηση και την Τρόικα. Η απεργιακή κινητοποίηση γίνεται σε μια στιγμή όπου διεξάγεται ένα θέατρο διαπραγμάτευση από την κυβέρνηση, που το μόνο που διαπραγματεύεται είναι το πώς θα παραμείνει για ένα ακόμα διάστημα στην εξουσία και τίποτα παραπάνω. Δεν έχει σχέση με την πορεία της χώρας και, αν θέλετε, την ανάταση και τη βοήθεια που χρειάζεται ο λαός μας. Και επίσης γίνεται και μία μέρα μετά, που δεν θα πρέπει να υποβαθμιστεί αυτό, πρέπει να το τονίσω, ύστερα από ακόμα μία σκανδαλώδη ρύθμιση στη Βουλή, χθες, σχέση με τις άδειες των μεγάλων καναλαρχών, που προχωρούν και στην ψηφιακή τηλεόραση, μία χαριστική ακόμα ρύθμιση σκανδαλώδη στους μεγάλων καναλάρχες και μεγάλων εκδότες. Σε αυτή λοιπόν τη συγκυρία, και ενώ ο κόσμος πραγματικά η κοινωνία βογκάει, με την έννοια ότι σήμερα θα είδατε ότι ξεκίνησε και το φθινόπωρο. Δεν ξέρουμε πώς οι πόλεις θα μπορέσουν να ζεσταθούν φέτος, με βάση την ιστορία του πετρελαίου θέρμανσης. Επίσης, η φοροκαταιγίδα, η φοροεπιδρομή που ετοιμάζεται με ένα νομοσχέδιο που αφορά τη δίμευση ιδιωτικής περιουσίας, έτσι έχουμε χαρακτηρίσει, και μιλάμε για το χαράτσι σε ακίνητα και αγροδομάχια. Μιλάμε για μια παραγωγική κατάρρευση της χώρας που εντείνεται από τις πολιτικές της κυβέρνησης, είτε αφορά την γεωργία και το πρωτογενή τομέα, είτε αφορά και άλλες παραγωγικές μονάδες. Να βάλω εδώ την αμυντική βιομηχανία που καρατομείται κατ' εντολής της Τρόικας, μια από τις ελάχιστες βαριές βιομηχανίες της χώρας μας, όπως και τα ναυπηγεία και όλα τα σκάνδαλα που τα αφορούν, που τα έχουμε επίσης θέσει. Και επίσης μιλάμε για μια ανθρωπιστική κρίση στη χώρα με χιλιάδες ανασφάλιστους, τι χιλιάδες, 3 εκατομμύρια δηλαδή ανασφάλιστοι, άνθρωποι που δεν έχουν εισόδημα, ανεργία κτλ. Σε αυτές τις συνθήκες λοιπόν, εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει μια αγωνιστική λαϊκή ενότητα. Δηλαδή μια ενότητα του κόσμου απέναντι, αν θέλετε, και σε προσπάθειες που γίνεται να φοβηθεί ο κόσμος, να μείνει σπίτι του, να υπάρξει ένας κοινωνικός κανιβαλισμός και μια βαρβαρότητα σε κοινωνικό επίπεδο. Με αυτήν την έννοια χρειάζεται μια αγωνιστική λαϊκή ενότητα που θα βάλει μπροστά την κοινωνία να ξαναγίνει σώμα, να ξαναενωθούμε μεταξύ μας σε μια πορεία αγωνιστική για να απαλλαγεί αυτός ο τόπος από την Τρόικα και τα μνημόνια και να ακολουθήσει έναν άλλο δρόμο. Με αυτήν την έννοια να καταλήξω στο εξής, ότι πρέπει ο κόσμος, πρέπει ο λαός μας να πιστέψει στις δυνάμεις του και στη δυνατότητα που έχει ο λαός και η χώρα μας πραγματικά να βαδίσουν ένα διαφορετικό δρόμο έξω από τις επιταγές των μνημονίων και της Τρόικας, ώστε να ανακτήσουμε την κυριαρχία μας, την αξιοπρέπειά μας και πραγματικά να μπορούμε να ζήσουμε όπως αξίζουμε. Ο Δήμος συμπαρίσταται στους απεργούντες υπαλλήλους του Δήμου Ναυπλίων, δήλωσε ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Ναυπλίου Παναγιώτης Μπούκουρης, ο οποίος τόνισε ότι η κοινωνία οδηγείται σε τέλμα εξαιτίας των οριζόντιων αντιλαϊκών μέτρων που προωθεί η κυβέρνηση, ενώ από την πλευρά του ο Δήμος προσπαθεί με την κοινωνική του πολιτική να διευκολύνει την κατάσταση που όμως είναι σίγουρα δύσκολη. Μάλιστα, το Δήμαρχο, ο οποίος επιθυμούσε να είναι πάρα πολύ σήμερα κοντά στους απεργούντες και στη συγκέντρωση αυτή, αλλά λόγω ανηλυμένης υποχρέωσης στην Αθήνα, γιατί υπάρχει μια επιτροπή για το ΣΔΙΤ, για τη Μαρίνα, δεν μπόρεσε να είναι στη συγκέντρωση. Ο Δήμος συμπαρίσταται στους απεργούντες, γιατί πράγματι αντιλαμβάνεται ότι έχουν ένα τεράστιο δίκαιο, αφού τα μέτρα που λαμβάνονται είναι αντιλαϊκά, είναι οριζόντια μέτρα και δημιουργούν τεράστια προβλήματα και στα οικονομικά και στα οικογενειακά, αλλά και στην ψυχοσύνθεση των εργαζομένων. Και λέω όσον αφορά το ψυχικό πλήγμα, μπορώ να πω, που έχουν υποστεί οι εργαζόμενοι, οφείλεται και το βλέπουμε στο γεγονός ότι τα κεφάλια είναι σκυμμένα, οι άνθρωποι δεν έχουν την αισιοδοξία που είχαν κάποτε και όλα αυτά οδηγούν σε ένα τέλμα, και της οικογένειας και του προσώπου, αλλά και της κοινωνίας γενικότερα. Ο Δήμος λειτουργεί σήμερα. Δεν συμμετέχουν στην απεργία. Και εκείνο που θέλω να πω είναι ότι ο Δήμος συμπαρίσταται στην κοινωνία και υποκαθιστά ενέργειες που κανονικά έπρεπε να τις κάνει η κυβέρνηση, λαμβάνονταν μέτρα όσον αφορά τα τέλη, όσον αφορά τους τρίτεκνους, τους πολύτεκνους, τους νέους επιχειρηματίες. Αλλά τα μέτρα αυτά και του Δήμου είναι λίγα. Είναι λίγα γιατί το πλήγμα το οικονομικό πάνω απ' όλους το έχει υποστεί ο Δήμος.
αλλά προσπαθούμε, κάνουμε ό,τι μπορούμε και ελπίζουμε κάπου αυτά να έχουν ένα τέλος για να έρθει πάλι το χαμόγελο στους εργαζόμενους και σε όλη την κοινωνία. Αλλάζουμε θέμα και κλίμα στο δελτίο μας. Συνελήφθησαν 3 αλλοδαποί για λαθρέα τσιγάρα στην Αργολίδα, ενώ κατασχέθηκαν συνολικά 620 λαθρέα πακέτα τσιγάρων. Συνελήφθησαν την Τρίτη το απόγευμα στο Άργος από αστυνομικούς της ομάδας πρόληψης και καταστολής εγκληματικότητας της αστυνομικής διεύθυνσης Αργολίδας 3 αλλοδαποί υπήκοοι Πολωνίας, 2 άντρες 43 και 38 ετών αντίστοιχα, καθώς και μία γυναίκα 41 ετών κατηγορούμενη για παραβίαση της νομοθεσίας περί τελωνιακού κώδικα. Ειδικότερα, οι αστυνομικοί της ομάδας πρόληψης και καταστολής εγκληματικότητας της αστυνομικής διεύθυνσης Αργολίδας πραγματοποίησαν έλεγχους στους ανωτέρους αλλοδαπούς, όπου στην κατοχή τους βρέθηκαν και κατασχέθηκαν 200 πακέτα με τσιγάρα διαφόρων εταιριών, τα οποία δεν έφεραν την ενδεικτική ταινία φόρου κατανάλωσης. Επιπλέον, στο πλαίσιο των ερευνών, πραγματοποιήθηκε έλεγχος σε γιοταχή επιβατικό αυτοκίνητο, όπου βρέθηκαν ακόμα και κατασχέθηκαν 420 πακέτα με τσιγάρα διαφόρων εταιριών, τα οποία δεν έφεραν την ενδεικτική ταινία φόρου κατανάλωσης. Τα προαναφερθέντα λαθρέα πακέτα τσιγάρων θα σταλούν στην αρμόδια υπηρεσία του Υπουργείου Οικονομικών, προκειμένου να υπολογιστεί το ύψος των διαφυγόντων δεσμών και φόρων, ενώ κατασχέθηκε και το γιοταχή επιβατικό αυτοκίνητο ως μέσο τέλεσης αξιόπινων πράξεων. Οι συλληφθέντες θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα πρωτοδικών ναυπλίου. Η αστυνομική έρευνα και η προανάκριση διενεργούνται από το Τμήμα Ασφαλείας Άργους. Επιτέλους, μετά από διαρκείς προσπάθειες των εμπλεκομένων φορέων του Προέδρου του Συλλόγου Παραπληγικών Αργολίδας και ρεπορτάζ του σταθμού μας, μπορούμε να πούμε ότι πετύχαμε να καταφέρουμε τη λειτουργία Επιτροπής ΚΕΠΑ στην Αργολίδα. Έτσι, στις 13 και 14 Νοεμβρίου και μέσα στο Δεκέμβριο, η Υγειονομική Επιτροπή θα βρίσκεται στο Ναύπλιο και ελπίζουμε να πάρει τέλος η ταλαιπωρία των ατόμων με αναπηρίες. Ο Πρόεδρος του Συλλόγου Παραπληγικών Αργολίδας, Ανδρέας Τριανταφύλου, ζητά τη λήψη μέτρων ώστε ο θεσμός να λειτουργήσει δίκαια και αντικειμενικά και να μην δίνονται συντάξεις μαϊμού όπως τα προηγούμενα χρόνια, ούτε όμως και να κόβονται ποσοστά συντάξεων σε ανθρώπους που τις δικαιούνται. Επιπλέον, ο Πρόεδρος καλεί όλους τους φίλους και τα μέλη του Συλλόγου να παραβρεθούν στη γιορτή των Αρχάγγελων Μιχαήλ και Γαβριήλ, που είναι προστάτες του Συλλόγου, την Παρασκευή το πρωί στον Άγιο Πέτρο, όπου θα γίνει θεία λειτουργία. Ο Σύλλογός μας παρακαλεί όλα τα μέλη του, τις φίλες του και τους φίλους του, τους χορηγούς και όλους όσους επιθυμούν να παρευρεθούν στη Θεία Λειτουργία Μεταρτοκλασίας που θα πραγματοποιηθεί στις 8 Νοεμβρίου ημέρα Παρασκευή στον Ιερό Ναό Αγίου Πέτρου να προσευχηθούν μαζί μας και να τιμήσουν τους προστάτες του Συλλόγου μας Αρχαγγέλους Μιχαήλ και Γαβρίλ. Ανακοίνωση δεύτερη. Στις 13 και 14 Νοεμβρίου θα λειτουργήσει η Επιτροπή ΚΕΠΑ στον Άπλιον, που θα εξετάσει τα άτομα με αναπηρίες και μέσα στο Δεκέμβριο θα λειτουργήσει και τα ΚΕΠΑ όσοι έχουν λάβει ειδοποίηση να προσέλθουν στην Επιτροπή. Ο Σύλλογός μας θέλει να συστήσει στην Υγειονομική Επιτροπή του θεσμού μετά από 26 μήνες λειτουργίας των ΚΕΠΑ την λήψη μέτρων ώστε ο θεσμός να λειτουργήσει δίκαια, αντικειμενικά και επιστημονικά και να σταματήσει αυτή η απαράδεκτη κατάσταση που ταλαιπωρεί τα άτομα με αναπηρία και τις οικογένειές τους. Γιατί κάποιους θα στείλουμε στη φυλακή, διότι οι προηγούμενες επιτροπές που είχαν δώσει σύνταξη σε μαϊμού αναπήρους που δεν δικαιούνται, τυφλούς που βλέπανε, ψυχοπαθείς που τα είχαν 400, παραπληγικούς που περπατούσανε κτλ. Και οι νέες επιτροπές που κόβουν και μειώνουν τα ποσοστά σε ανθρώπους που δικαιούνται τη σύνταξή τους και τα επιδόματά τους. Ποιοι λένε την αλήθεια, οι πρώτοι ή οι δεύτεροι? Αυτοί που κλέψανε και λαϊλάτισαν τα ταμεία του κράτους και τους γιατρούς που πιστοποιούσαν την αναπηρία να κατασχεθούν και να φέρουν πίσω τα χρήματα και να τιμωρηθούν οι υπαίτιοι? Ο πλήρης παραλογισμός. Ουσιαστικά η λειτουργία του ΚΕΠΑ, κύριε Τριανταφύλου, στην Αργολίδα έγινε μετά από δική σας παρέμβαση. Ευωδόθησαν οι κόποι μας. Ευχαριστούμε και εσάς προσωπικά, κυρία Κουρτέλη, και το κανάλι σας για τους αγώνες που δώσατε. Και πιστεύουμε ότι από εδώ και στο εξής θα έχουμε αντικειμενικότητα. Βεβαίως. Και στα άτομα με αναπηρίες και εσάς υπερευχαριστούμε. Στο σημείο αυτό θα κάνουμε μια μικρή διακοπή για διαφημίσεις σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί. Κρυολόγησες.
Τα αντιβιωτικά δεν καταπολεμούν τους ιούς που προκαλούν τα κρυολογήματα και τη γρίπη. Αυτό που χρειάζεσαι είναι ξεκούραση και άφθονα υγρά. Αν τα συμπτώματα επιμένουν, συμβουλέψου το γιατρό σου. Φρόντισε τον εαυτό σου. Μην παίρνεις αντιβιωτικά χωρίς λόγο. Τώρα που ο χρυσός συμφέρει, άμεσα μετρητά στο χέρι. Golden Deals, ένα χειροδανιστήρια Πελοποννήσου σε Άργος, Τρίπολη, Νάφλιο. Αγορά χρυσαφικών και δάνεια με ενέχειρο χρυσά κοσμήματα. Άμεση εκτίμηση και πληρωμή της μετρητής στην υψηλότερη τιμή με την εγγύηση και την αξιοπιστία μιας μεγάλης εταιρείας με κρατική άδεια. Ενεχειροδανιστήριο Άργους, πλατεία Λαϊκής Αγοράς, δεύτερος όροφος. Ενεχειροδανιστήριο Τρίπολης, πλατεία Πετρινού, πρώτος όροφος. Ενεχειροδανιστήριο Ναυπλίου, Άργους και Χρυσοστόμου Σμύρνης 1, στάση Θανάσενας, πρώτος όροφος. Και στο www.goldendeals.gr. Golden Deals, ένα χειροδανιστήριο Πελοποννήσου. Άμεσα, γρήγορα και απλά, εμπιστοσύνη, ασφάλεια, σιγουριά. Πλακάκια, είδη υγιεινής, κλιματισμός, καλοριφέρ, ενεργειακά τζάκια, αδυσόγια κουμής. Μη σπαταλάτε το χρόνο σας. Οι καλύτερες λύσεις σε χρώματα, σχέδια και τιμές χοντρικής για όλους. Άριστη ποιότητα, άμεση παράδοση. Μελέτη και κατασκευή του χώρου σας. Αδυσόγια κουμής στη Νέα Κύο. Έπιπλα κουζίνας, ηλεκτρικές συσκευές και απορροφητήρες της εταιρείας Πυραμής. Ηλιακός θερμοσύφωνας νέας τεχνολογίας από την AST Solar Industry. Μοναδική σχεδίαση και υψηλή απόδοση. Οικολογικός και οικονομικός, δεν απαιτεί επίσκεψη τεχνικού και συμπλήρωση αντιψυκτικού. Αντοχή σε χαμηλές θερμοκρασίες έως μείον 60 βαθμούς και 10 έτη εγγύηση. Αδυσόγια κουμής. Καλοριφέρ με ξύλα, ενεργειακά τζάκια, σόμπες ξύλο. Ζεσταίνετε το χώρο σας οικολογικά, χωρίς ρήπους, με οικονομία 50%. Άμεση παράδοση και τοποθέτηση. Αδυσόγια κουμής στη Νέα Κύο. Τηλέφωνο 27510-51586. Και τώρα διαθέτουμε πέλετ για σόμπες και καλοριφέρ. Όπερα. Διαφήμισέ μου το όνομά σου πρώτα πρώτα, να μην μιλάω με μια γνωστή στη χορτά. Διαφήμισέ μου το όνομά σου για να δω αν είσαι αυτή που φέρνω τώρα στο μυαλό. Διαφήμισέ μου το όνομά σου πρώτα πρώτα, να μην μιλάω με μια γνωστή στη χορτά. Όπερα. Υπό νέα διεύθυνση. Το όνομά σου για να δω αν είσαι αυτή που φέρνω τώρα στο μυαλό. Όπερα. Το Σάββατο 9 Νοεμβρίου ορτάζεται από την Εκκλησία μας η γιορτή του Αγίου Νεκταρίου και πανηγυρίζει ο Φερόνιμος Ιερός Ναός των Εργατικών Κατοικιών Ναυπλίου με πανηγυρικό εσπερινό την Παρασκευή το απόγευμα και θέλει λειτουργία το Σάββατο, όπου οι πιστοί θα μπορέσουν να προσκυνήσουν το τεμάχιο του Ιερού Λιψάνου του Αγίου που φυλάσσεται στον Ιερό Ναό. Η εκπρόσωπος τύπου του Συλλόγου καλεί τους πιστούς να παραβρεθούν στη γιορτή, ενώ παράλληλα υπενθυμίζει ότι συνεχίζει ο Συλλόγος να συγκεντρώνει τρόφιμα για άπορες οικογένειες. Στις 9 Νοεμβρίου το Σάββατο γιορτάζει ο Άγιος Νεκτάριος που είναι ο προστάτης του Συλλόγου μας. Την Παρασκευή και ώρα 6.30 θα γίνει ο μεγάλος εσπερινός με αρτοκλασία και θείο κήρυγμα. Μετά το τέλος του εσπερινού θα γίνει η λιτάνευση της Ιεράς Εικόνας. Το πρωί της γιορτής και ώρα 7 θα τελεστεί ο όρθρος και η πανηγυρική θεία λειτουργία. Το απόγευμα της ίδιας μέρας και ώρα 6 θα ψαλεί ο παρακλητικός κανόνας στον Άγιο Νεκτάριο. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει στο ναό να προσκυνήσει τεμάχιο του Ιερού Λιψάνου του Αγίου που φυλάσσεται στο ναό.
Επίσης, να πω με την ευκαιρία ότι συνεχίζεται η δράση του φιλανθρωπικού τομέα του Συλλόγου μας. Συγκεντρώνουμε τρόφιμα μακράς διάρκειας. Η Επιτροπή του Συλλόγου επιλέγει αυτές τις 30 οικογένειες και βλέπει αν έχουν τις προϋποθέσεις και εξακολουθούν να έχουν τις προϋποθέσεις για να έχουν αυτή τη βοήθεια από το Σύλλογό μας. Και συγκεντρώνουμε χρήματα, συγκεντρώνουμε τρόφιμα. Όποιος θέλει μπορεί να φέρνει αυτά τα τρόφιμα εδώ Σάββατο πρωί 10.30 με 12.30 και Κυριακή την ίδια ώρα και μπορεί να επικοινωνεί με τον υπεύθυνο αυτής της δράσης του φιλανθρωπικού, τον πατέρα Ραφαήλ Βουγιούκα, στο τηλέφωνο 6974 20 22 45. Η Περιφερειακή Ενότητα Αργολίδας και το Περιφερειακό Τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού Άργους με την συμμετοχή του Κέντρου Ψυχολογικής Υποστήριξης Άργους θα πραγματοποιήσουν επιστημονική μερίδα με θέμα διατροφικές διαταραχές φτάνοντας στα άκρα. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί στο Εργατικό Κέντρο Άργους την Κυριακή 10 Νοεμβρίου στις 5.30 το απόγευμα. Την Κυριακή, το Περιφερειακό Τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού μαζί με την Περιφέρεια Πελοποννήσου και το ΚΕΠΣΙΑΡ διοργανώνει μια επιστημονική ημερίδα διατροφικών διαταραχών με θέμα φτάνοντας στα άκρα. Δηλαδή, αυτό που θέλουμε είναι να καταλάβουμε ότι μπορεί να πάμε από την νευρική ανορεξία μέχρι την βουλιμία. Η ημερίδα αυτή θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 10 Νοεμβρίου και ώρα 5.30 στο Εργατικό Κέντρο Άργους. Με ομιλήτρια την κυρία Αλκέτα Θανασίου, παιδοψυχίατρο, όπου θα αναλύσει διατροφικές διαταραχές σε βρέφη και παιδιά. Γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι ξεκινάνε και από τη βρεφική ηλικία τα διατροφικά προβλήματα. Συνεχίζουμε με την κυρία Εμμανουέλα Κούρου, την ψυχολόγο, που θα μιλήσει για την ψυχολογική προσέγγιση των διατροφικών διαταραχών. Και κλείνουμε με τον κύριο Γιάννη Λία, τον διαιτολόγο, τον κλινικό διαιτολόγο, όπου θα μιλήσει για την επικίνδυνη σχέση των φαγητών και των ανθρώπων. Και δεδομένου ότι η υγεία μας είναι συνάρτηση με αυτό που τρώμε και αυτό που πίνουμε, θεωρώ ότι η ημερίδα είναι πολύ χρήσιμη και πρέπει να την παρακολουθήσουν όσοι μπορούν τουλάχιστον. Αυτό που λέμε είναι ότι θα θέλαμε να έρθουν οι γονείς καταρχήν των παιδιών, γιατί τα προβλήματα τα διατροφικά ξεκινάνε από τη βρεφική ηλικία και εκεί που έχουμε το μεγάλο πρόβλημα είναι στην εφηβεία. Οπότε παρακαλούμε οι γονείς των παιδιών, ακόμα και οι εκπαιδευτικοί, οποίοι αναγνωρίζουν προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν μέσα στη σχολική κοινότητα, να έρθουν να δουν τα κλινικά συμπτώματα, γιατί μιλάμε για συμπτώματα που υπάρχουν και υπάρχει μια παθοφυσιολογία των παιδιών αυτών. Άρα λοιπόν από τα συμπτώματα οι γονείς μπορούν να καταλάβουν και το λάθος που γίνεται ενδεχομένως για να μπορέσουν να το προλάβουν. Αυτό που λέτε είναι πολύ πολύ σωστό, γιατί καμιά φορά τι λέμε, οι γονείς προσπαθούμε τι να κάνουμε, να πούμε ότι τα παιδιά μας δεν θέλουμε να είναι παχύσαρκα και προτρέπουμε τα παιδιά να τρώνε λιγότερο ή στην ελληνική κοινωνία τι έχουμε το άλλο, το αντίθετο, να ταΐζουμε παραπάνω τα παιδιά. Άρα λοιπόν χωρίς να το καταλάβουμε να έχουμε παχύσαρκα ή να φτάνουμε σε βουλημικά παιδιά. Καλούμε για άλλη μια φορά να έρθουν την Κυριακή 10 Νοεμβρίου και ώρα 5.30 στο Εργατικό Κέντρο Άργους. Αυτό που λέμε πάλι είναι ότι θα έχουμε βεβαιώσεις, δηλαδή θα υπάρχει ένα μισάωρο εγγραφών, όπου όποιοι θέλουν βεβαίωση συμμετοχής θα μπορούν να την έχουν. Μετά θα ακολουθήσει και μια μικρή δεξίωση, μπορούμε να πούμε, με απλά πράγματα, κρύο ορεκτικό, για να είμαστε και στο πνεύμα των διατροφικών διαταραχών. Ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας από την DR Τηλεόραση. Μην ξεχνάτε πως τα δελτία ειδήσεων του σταθμού μας μπορείτε επίσης να παρακολουθείτε και από το www.drtv.gr. Περιμένουμε να μας ακολουθήσετε και στη σελίδα μας στο Facebook. Μείνετε κοντά μας, ακολουθεί η πρόγνωση του αυριανού καιρού. Εμείς θα είμαστε και πάλι κοντά σας στις 11 με την νυχτερινή σας ενημέρωση. Προς το παρόν, γεια σας.
Σούπερ Μάρκετς Έλα, Πούλος Ανδρέας ΑΒΕΕ. 100% τοπική δυναμική αλυσίδα. Με τρία καταστήματα. Ηρακλέως 30, Άργος, Χαρίλαο Τρικούπη 5, Ναύπλιο και 28 Οκτωβρίου και Φωτάκου 1, Τρίπολη. Σούπερ Μάρκετς Έλα, Πούλος Ανδρέας ΑΒΕΕ. Είμαστε οι καλύτεροι στην ποιότητα, στις τιμές, στις προσφορές. Μεσεδόκηπος. Ελληνικές αυθεντικές γεύσεις, ποιότητα, σταθερές και προσιτές τιμές σε ένα περιβάλλον ανανεωμένο με αυθεντικές εικόνες. Η αίθουσα διατίθεται για κοινωνικές εκδηλώσεις και συναιστιάσεις. Μεσεδόκηπος. Περουκά 2. Άργος. Και καλή σας απόλαυση. Η συνταγή δίνει τις κατευθύνσεις. Το μεράκι όμως και η αγάπη για δημιουργία είναι αυτά που κάνουν τη γεύση αξεπέραστη. Nanou Donuts. Όλα ξεκίνησαν πριν από 33 χρόνια και πλέον οι λιχουδιές μας έχουν γίνει συνήθεια. Κάθε μέρα ολόφρεσκα ντόνατς σε μεγάλη ποικιλία γεύσεων και πυροσκή πλούσια σε αυθεντικά ελληνικά υλικά και βέβαια σύμφωνα με όλες τις αρχές του HASP. Με βασική αρχή, ό,τι βάλεις θα βγάλεις, δημιουργούμε προϊόντα πρώτης ποιότητας και μοναδικής γεύσης. Nanou Donuts. 2,5 ώρες μοναδικής απόλαυσης από τις 7 το απόγευμα μέχρι τις 9.30 το βράδυ. Nanou Donuts. Όλα μας τα προϊόντα διατίθενται και για χονδρική πώληση. Άργους 19, Ναύπλιο. Τηλέφωνο 27520-22008. Από το 1979, κοντά σας. Για αύριο στην Ανατολική Μακεδονία, τη Θράκη, τα νησιά του Βόρειου και Ανατολικού Αιγαίου, την Κρήτη και τα Οδεκάνησα προβλέπονται νεφώσουν βροχές και καταιγίδες. Στην υπόλοιπη χώρα καιρός θα είναι αίθριος. Η άνεμη θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, μέτρια ως ισχυρή και τοπικά στα πελάγη πολύ ισχυρή. Η θερμοκρασία θα κοιμανθεί στα βόρεια από 13 έως 21 βαθμούς, στα δυτικά από 12 έως 24, στα υπόλοιπα υπηρετικά από 14 έως 23 και στα νησιά από 18 έως 22 βαθμούς Κελσίου. Για την Πελοπόννησο επιβλέπονται λίγες νεφώσεις, σε άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις, μέτρια έως ισχυρή, ενώ η θερμοκρασία θα κοιμανθεί από 12 έως 24 βαθμούς Κελσίου. Να δούμε τώρα τις θερμοκρασίες που έχουν αύριο οι πρωτεύουσες στο νομό της Πελοποννήσου.